Guys, εδώ πέρα Skill 123 YOLO. Μόλις ξεκίνησα το βίντεο. Live ακόμα δεν έχω μάθει, αλλά να ξέρετε πολύ σύντομα θα έχω και intro πριν ξεκινάει το βίντεο. Οπότε όσοι με ζητάνε για intro, παρακαλώ μην γράφετε σχόλια, κάντε intro, κάνε intro. Θα κάνω. Κάτσε ακόμα κανένα λεφτά. Anyway, ναι, πολύ καλά λάβω σε μολικό Wi-Fi. Anyway, ναι, αυτός είναι χαρακτήρας μου, δεν είναι έτσι. Παραδείξτε τώρα χώρα μου στο λύση. Θα γίνει έτσι. Όχι. Πράγμα. Αλλά αριστερό αυτό. Χωρίς χώρο με το προσωπικό. Ωραία. Ένας φίλος που είναι 19 level, εγώ είμαι ακόμα. Ναι, αυτά. Ναι, γενικώς είμαι. Το παίζω πολύ καιρό, οπότε πάμε και κλείσουμε ένα multiplayer. Να ξέρετε, τα βίντεο θα είναι 5 λεπτά, 10 λεπτά. Οπότε μην γράφετε σχόλια. Γιατί κάνεις μικρά βίντεο, δεν με νοιάζει. Για αρχαία πάμε. Μετά θα κάνω μία ώρα. Να δούμε σε ποια πίσω να βάλει. Μη γράφετε στα σχόλια αρχικά ότι δεν είμαι καλός. Πριν λίγο καιρό δεν ξεκίνησα. Δεν είμαι τόσο καλός στο στόχο. Θα παίξουμε ένα-δύο ματσάκια από multiplayer και μετά θα πάνω λίγο να ανεβάσω. Σχόλια, κάντε ένα like, ένα subscribe, για αλλιώς μια εγγραφή και θα γράψω ένα σχόλιο. Το πρώτο βίντεο βέβαια θα βγει και πολύ μεγάλος, πολύ θα μην παρεξηγήσω. Anyway, εμείς ένα πιο πολύ τον λένε. Καλά παιδιά, όλα ξεκινήσαμε, να ξεκινήσετε με. Τι εννοείς. Δεν θα πάμε εδώ. Να ξέρετε, μια μέρα θα παίξουμε και ένα με ποδόσφαιρο. Αλληλούια, φίλε, μπήκα. Αυτό φίλε που θα μου αρέσει. Σε αυτή είμαι προ. Για FIP. FIP, ωραία, θέλω FIP και. Τώρα μας κάνεις τώρα. Καλά πες, έλα. Να ξέρετε, μια φορά είχα βγει στη τριάδα και πάλι με λοζόρι. 50 kill είχα πάνω. Τελικά πρόλαβε. 50 kill. Και ο φίλος μου πάνω μία-δύο φορές πήρε 50 kill. Αλλά πάλι είναι πάνω. Ξεκινάμε! Πάμε, τι είσαι, βίντεο κάνω. Πάω. Όχι. Δεν μπορώ. Ξέρω λίγο το map. Αλλά θα πάρουμε ένα kill. Είμαι ακόμα αρχάγης, δεν έχω αρχίδια. Κάποιος πήγε εκεί πάνω, δεν είναι καλή εσύ. Όψ. Εκεί πήρε για να παιδιά πας στο τηλέφωνο και δεν έχω συνηθίσει. Τι γίνεται. Θα μου πυροβολάτε όλοι. Δεν θα κατάλαβε. Παιδιά προσπαθώ να παίξω και καλά έμπορες. Με έχουν και πάνω. Από κάτω σε ένα πίσω. Μπαμπούκι, και δεν τελειώνει ένα μάτι. Όλα πίσω από. Ναι! Πήρα επισέλους ασημένιο. Ουί!
αυτή. Πολύ καλά. Δήλωσα. Ωραίο, που να θα κλείσει και το βίντεο, να ξέρετε. Επιτέλους ρε παιδιά, πήρα το δεύτερο λασιμένιο. Αλληλούια. Εντάξει παιδιά, θέλει και να μπορεί να έρθει ένας φίλος μου άμα χαλάσει ο καιρός. Πίσω μάμα θα βρέξει και σε εσάς σήμερα. Όσο Απρίλιο σίγουρα κάποια μέρα σίγουρα θα έχω ανεβάσει live αφού μάσω πρόσα. Γίνεται, κάτσε. Πήρε σοκολά. Ωραία. Θέλω να βγω τώρα. Πολύ παραγωγή, πάρα από το πέρασαν όλοι. Περίεργο. Ναι, έχουμε δυο όπλα. Για να ξέρω πού να θα κλείσει το βίντεο. Anyway, ρε παιδιά, που είναι λιγάκι 17 Απριλίου θα έρθει και ένας φίλος μου και θα κάνουμε μαζί βίντεο. Ένας μασέρας, εμένα μου λένε και δεν περάβουμε κανένα ολόκληρο και τι πιο φέρει θα ζούμε. Οπα, ακούω. Να πάμε να ελέγξουμε από εδώ. Είδα ρε καπνό και νόμιζα ότι ήταν κακός. Τρέξε, τρέξε, δεν θα σωθείς. Έχεις το laser το όπλο. Είναι 7 level, πλάκα μας κάνεις. Αυτό έχει σίγουρα χελάκι πάτσε. Ωραία, πως έχω κάποιον κακό. Ας κάτσουμε εδώ πέρα. Enemy drone spotted. Αυτό είναι καλό για μένα γιατί θα πλησιάσω. Anyway, τι παίζουν 4 άτομα. Πλάκα μου κάνουν. Θα σηκώσουμε. Ας τους βγάλουμε από τις φωλιές τους. Παιδιά, αποφασίζετε τελικά σε ποια πλευρά. Δεν κάνω χαζομάρα. They got the upper hand. Yes. Holy shit. Πού. Έλα ρε φίλε. Με είδατε το σπίτι. Ζιγζάκ. Μόλις τελειώσει το μάτς, κλείσω και το βίζο. Θα μου λέει γιατί κάνω μεγάλα βίζο και ήδη βγήκε δεκάλεπτο. Φάτα! Τι φορά είναι αυτό. Τέλος! Τι ωραία.
Πρέπει να σου πει μόνο και θα πάω να μάθεις το λιόπισα. Πίσω από πίσω. Μ' άρεσε αυτό το λιόπισα. Κάποιος είναι κρύβεται. Είδα βασικά δεν είδα, λέει. Το πάλισα. Μοχέρος. Ρε, με μία βόλ μας τρώει. Τι level αυτά πλάκα μας κάνεις. Αυτός hacker είναι. Σουλάκι πάντζερ. Clock's ticking, let's go! Όχι, είναι φίλο. Μπέζε και εξπίρα αυτά πλάκα μας κάνεις. Τον τρόλα ρε. Airstrike, find cover. Θα με δει, θα το δώσει. Είναι άλλη δουλειά. Και είναι αυτό μόνο δικός μου, δεν παιδί. Και για που να είναι κλείνει το βίντεο. Πολλά μας χάρη το βίντεο, κάνει ένα like, μια εγγραφή, ένα subscribe και θα λέμε πάνω και το θέμα. We'll get him next time.